Λοιπόν, καλησπέρα. Στο προηγούμενο μάθημα είχαμε δημιουργήσει ένα καινούριο project. Είχαμε πάρει ένα έτοιμο παράδειγμα, αυτό με το Hello World, και είχαμε κάνει κάποιες μεταγραφές έτσι ώστε να το έχουμε ετοιμάσει για να γράψουμε το δικό μας κώδικα. Αυτό το κάναμε γιατί έχει κάποιες δυσκολίες να το σετάρουμε, να σετάρουμε κάποια αρχεία και καλό θα είναι για να μην μπερδευτείτε να το κάνουμε έτσι και όχι αλλιώς γιατί είναι λίγο πιο χρονοβόρο και λίγο πιο σύνθετο. Οπότε, πάμε στο main να γράψουμε τον κώδικά μας. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι το εξή. Επειδή τα credential για το Wi-Fi πρέπει να τα βάλουμε σε μια μη πτυτική μνήμη, δηλαδή όταν χάνει το ρεύμα της να διατηρεί τα δεδομένα, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να αρχικοποιήσουμε αυτή τη μνήμη. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Λοιπόν, ESP, error, check, ESP, νόμι, no volatile storage, plus, init. Λοιπόν, όμως θα καλέσω και την ανάλογη βιβλιοθήκη. Λοιπόν, το επόμενο πράγμα που θα κάνουμε είναι να αρχικοποιήσουμε τη διαδικτυακή επαφή για το ίντερνετ. ESP, error, check. Συγγνώμη. ESP, network interface, init. Καλούμε και την ανάλογη βιβλιοθήκη. Επόμενη εντολή είναι να δημιουργήσουμε ένα βρόχο γεγονότων. Αυτό κάνουμε γιατί το Wi-Fi στην ουσία λειτουργεί με τέτοιους βρόχους όπου πιάνει κάποια γεγονότα. Παραδείγματος χάρη ότι προσπαθεί να συνδεθεί, ότι συνδέθηκε, ότι πήρε IP και τα σχετικά. Πάλι πρέπει να καλέσουμε την ανάλογη βιβλιοθήκη. Ωραία. Και τέλος πρέπει να καλέσουμε check, να καλέσουμε αυτή είναι μια συνάρτηση από ένα έτοιμο component που μας δίνει το framework, το οποίο λέγεται protocol examples common. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πρέπει να βάλουμε τα credentials για το Wi-Fi. View command ballet και ανοίγουμε terminal μέσα από το ESP-IDF. OK. Menu config. Εδώ με τα βελάκια πηγαίνουμε example connection configuration. Εδώ βλέπουμε ότι έχει επιλεχθεί Wi-Fi και εδώ θα βάλουμε θα βάλετε τα δικά σας credentials, έτσι. Όπως και εδώ θα βάλετε το password και θα πατήσετε enter, s, enter, enter και quit. Εγώ θα βάλω τα δικά μου και θα ξανασυνεχίσει το βίντεο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, έχω βάλει τα δικά μου credential και κάνουμε build. Καλό θα είναι κάποιες φορές να κάνουμε full clean, αλλά ok. Είπαμε, αρχικοποιούμε τη μη πτυτική μνήμη, αρχικοποιούμε το network interface, δημιουργούμε ένα βρόχο συμβάντων και ξεκινάμε τη ρύθμιση του Wi-Fi ή του Ethernet ανάλογα τι έχουμε επιλέξει από το menu config. Για να δούμε. Είμαστε έτοιμοι για να περάσουμε και το πρόγραμμα στο
Εδώ θέλω να πω ότι η ESP Error Check, η μακροεντολή, στην ουσία ελέγχει αν αυτές οι συναρτήσεις επιστρέψουν κάποιο σφάλμα. Αν επιστρέψουν κάποιο σφάλμα, μας το εκτυπώνει και τερματίζει τον κώδικα. Αν επιστρέψει ότι είναι όλα OK, προχωράει, δεν κάνει κάτι. Λοιπόν, περάσαμε το πρόγραμμα Flashdown, ανοίγω την κονσόλα να δω τι εκτυπώνει. Λοιπόν, αυτές εδώ οι εκτυπώσεις είναι από το βρόχο γεγονότων που είπαμε πιο πριν. Και για να δούμε. Ωραία, βλέπουμε ότι πήρε IP, οπότε εγώ μπορώ να πάω να δω αν όντως μπορώ να κάνω ping. Το 92.168.1.10. Και ναι, πράγματι βλέπουμε ότι μπορούμε να κάνουμε ping, οπότε έχει πάρει IP και είμαστε OK. Αυτά για αυτό το μάθημα. Θα τα πούμε τώρα στο επόμενο μάθημα.